Αυτό είναι πραγματικό. Αλλά, περιμένετε, ποια είναι η πλάκα με αυτό που λες τώρα? Όταν να βγάλεις αριστερόμετρο και να το βάλεις σε κάποιον άλλον, είναι δεξιά πρακτική. Είναι δεξιά πρακτική το να βουλώνεις στο στόμα του άλλου. Άρα, πώς απαντάω σε εκείνους? Βγάζω το δικό μου αριστερόμετρο και το κρατάω στην τσέπη μου. Δεν τους το δίνω το αριστερόμετρο, γιατί αυτό πάει να πει αριστερά. Πάει να την καλιάζουμε όλους. Και άμα θέλουν να συνεισφέρουν και να τρέξουν στους δρόμους και να μοιράσουν τα φυλάδια μας, εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Καλησπέρα και από μένα, Στέφανε. Καταρχάς, συγχαρητήρια για την ομιλία σου. Έθιξες όλα όσα έπρεπε να θυχτούν με ακριβώς τον τρόπο που έπρεπε να θυχτούν και αυτό είναι πολύ σημαντικό αυτή την εποχή. Εγώ, σαν νέος άνθρωπος, θέλω να θίξω ένα θέμα το οποίο βλέπω πολύ διαδεδομένο στη γενιά μου και με θλίβει ιδιαίτερα. Και φυσικά αναφέρομαι στην πολιτική απάθεια και την αποχή κατά συνέπεια από εκλογικές διαδικασίες. Για διάφορους λόγους διαχρονικά έχει εδραιωθεί αυτή η αντίληψη στις γενιές μας και οι νέοι πλέον έχουν πιστεί ότι η γνώμη τους δεν έχει σημασία. Ότι η ψήφος τους δεν θα αλλάξει και κάτι και κατά συνέπεια η όποια ενασχόληση με την πολιτική είναι χάσιμο χρόνου. Προφανώς αυτό είναι ένα αφήγημα, αλλά πώς μπορούμε με μια θετική πολιτική, με κίνητρα για να συμμετέχουν όλοι οι άνθρωποι, όχι μόνο οι νέοι, να δώσουμε το παράδειγμα ότι η πολιτική αξίζει το χρόνο σου, ότι η ψήφος σου και ο χρόνος σου μπορούν να αλλάξουν τον κόσμο και ότι ό,τι και να κάνεις μπορεί να έχει κάποιο αντίκρισμα στη ζωή σου. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό σήμερα? Θα σου αντιστρέψω την ερώτηση. Εσύ για ποιο λόγο ασχολείσαι με τα κοινά? Γιατί πιστεύω ότι η γνώμη μου μετράει στην ουσία και γιατί είμαι στον χώρο που μου δείχνει ότι η γνώμη μου μετράει. Και τι σου δείχνει ότι η γνώμη σου μετράει? Η συντροφικότητα πάνω απ' όλα. Η συμμετοχικότητα και η ισότητα. Αυτό να δείξετε στους νέους στη ΣΟΝ και θα δείτε που θα μπουν μέσα και θα ψηφίσουν. Αυτό μετράει. Σεβασμός, όχι πατρονάρισμα. Όχι πατρονάρισμα. Α, είσαι μικρός, δεν ξέρεις τα πάντα. Σε βάζω στην κρίση το άλλο. Κάτι ξέρουν και οι νέοι και οι ηλικιωμένοι, όλοι μας κάτι ξέρουμε. Να μιλάμε με facts, με στοιχεία, με δεδομένα. Και να ξέρουμε τουλάχιστον, άμα είναι να πούμε ψέματα ένας στον άλλο, να ξέρουμε τι λέμε. Εντάξει. Να μιλάμε με δεδομένα. Με δεδομένα. Η ψήφος έχει μεγάλη σημασία. Όταν πληρώνεις ρεύμα και ενίκιο και αυτό είναι 90% του μισθού σου, με μια σοκαριστικά υψηλή φορολόγηση εισοδήματος για ανεπτυγμένη χώρα, δίθεν ανεπτυγμένη χώρα σε πολλά θέματα, σοκαριστικά υψηλή, 35%, 40%, για αντίστοιχες απολαβές στο εξωτερικό είναι 10% φορολόγηση εισοδήματος. Δεν καταλαβαίνετε ότι αυτό ευνοεί ένα πελατειακό κράτος, διότι εσύ, φίλε μου, δεν μπορείς ποτέ να αρχίσεις οικογένεια, να αρχίσεις επιχείρηση? Δεν το καταλαβαίνετε? Λοιπόν, άρα πάει στο που είπαμε πριν εδώ πέρα. Πρώτα οι ρήξεις και μετά από κάτω προς τα πάνω, μαζί, θα αρχίσουμε ώστε η ψήφο σου να αποδώσει σε σένα. Και τα δύο χρειάζονται συγχρόνως. Άμα δεν κάνουμε τις ρήξεις, όσο κλισέ και να ακούγεται, και λαϊκίστικο δεν πρόκειται να αλλάξει. Δεν είμαστε τυχαία η πρώτη δυτική χώρα που χρεοκόπησε. Τυχαίο είναι? Η Ισπανία δεν πήγε καλύτερα από εμάς. Η Ιταλία δεν πήγε καλύτερα από εμάς. Η Πορτογαλία δεν πήγε καλύτερα από εμάς. Είναι τυχαίο ότι εμείς είχαμε τόσα μνημόνια? Γι' αυτό και λέω πάντα, δεν έχουμε γεννηθεί ραγιάδες, επιλέγουμε ποιοι Έλληνες είμαστε κάθε μέρα. Και πάνω σε αυτό η δικιά σου άποψη έχει τεράστια σημασία και από τη μεριά μου έχεις την προσωπική μου εγγύηση ότι θα έχεις το μεγάφωνο για ό,τι χρειάζεσαι. Ορίστε, πήγαινε και πες μας μια πρόταση. Με ποια τα δύο? Αλλάζουμε. Μια πρόταση είναι να αναπτύξουμε γενικότερα και πέραν της πολιτικής, της αυστηρά κομματικής πολιτικής, δίκτυα στην κοινωνία, να συμμετέχουμε σε εκδηλώσεις, να διοργανώνουμε πράγματα, να δείχνουμε ότι είμαστε παρόντες παντού, όχι μόνο στη στενά κομματική πολιτική ή γενικά στα εκλογικά πράγματα. Και να ξέρετε ότι για την νεολαία μας, όπως έχω πει στο ψηφοδέλτιο επικρατείας, 5 από τις 15 θέσεις θα είναι από την νεολαία, τις οποίες θα επιλέξετε εσείς. Εσείς θα μου πείτε ποιους θα βάλω. Εσείς θα επιλέξετε. Και λέω επίσης
Για ποιο λόγο είναι οι βουλευτές από 25 χρονών, από 18 να είναι, να εκλέγεστε πιο νωρίς. Μια χαρά έξυπνοι άνθρωποι είστε. Να βάλουμε όρια χωρίς λόγο. Λοιπόν, κάντε.